Αυτό είναι το νέο Africa Twin και είμαστε πού αλλού? Στην Αφρική. Μόλις περάσαμε 2 μέρες οδηγώντας το σε όλους τους δρόμους και από ένα περίεργο γύρισμα της τύχης και με όλους τους καιρούς. Είναι τύχη που ήρθαν έτσι τα πράγματα ώστε να δοκιμάσουμε το Αφρικα με όλες τις συνθήκες. Από τις 3 διαφορετικές εκδόσεις εξοπλισμού οδηγήσαμε τις 2. Αυτή με το ABS και φυσικά εκείνη με ABS και DCD, που αποτελεί το μεγάλο στοίχημα της Honda για το πρώτο κυβότιο που αλλάζει σχέσεις αυτόματα και πλέον έχει προσαρμοστεί και για οδήγηση στο χώμα. Αποφεύγω να πω αυτόματο κυβότιο γιατί σε πολλοί κόσμο ο όρος αυτός δημιουργεί συνειρμούς με σκούτερ, Aprilia Mana και γενικά με CVT μετάδοση με την οποία η τεχνολογία των 2 συμπλεκτών δεν έχει καμία σχέση. Από τους χρωματικούς συνδυασμούς υπήρχε εκεί και μία μοναδική ολόμαυρη Αφρικα που η Honda δεν την είχε εμφανίσει σε καμία έκδοση μοτοσυκλέτας ούτε και στην έδρα της στο Τόκιο και ήταν η πρώτη φορά που την έβλεπα από κοντά. Δεν περίμενα να της ταιριάζει τόσο πολύ η μονοχρωμή έκδοση, αν και η τρίχρωμη είναι αντικειμενικά ομορφότερη. Μεγάλες αλλαγές έχουν γίνει στο DCT που πλέον η σπορ λειτουργία του έχει 3 διαφορετικά στάδια, ενώ υπάρχει και ξεχωριστό πρόγραμμα για το χώμα. Αυτό μπορείς να το ενεργοποιήσεις με τη μοτοσυκλέτα σε ακινησία, όπως και την απενεργοποίηση του ABS στον πίσω τροχό, τη στιγμή που όλες οι υπόλοιπες καταστάσεις λειτουργίας μπορούν να αλλάξουν και η κινήση. Το DCT επιβαρύνει την Αφρικα με 10 κιλά βάρους, που δικαιολογείται σαν αριθμός αν αρχίσεις να προσθέτεις όλα όσα απαιτούνται για τη λειτουργία του, από το σύστημα λίπανσης με το έξτρα λάδι και το δεύτερο φίλτρο λαδιού μέχρι τον διπλό άξονα του κυβωτίου. Τα αναλύουμε όλα αυτά στο πρώτο τεύχος του 2016 που σηματοδοτεί και τα 30 χρόνια του Μοτό και προσπερνώντας τα τεχνικά θα μείνω σε ένα πρακτικό κομμάτι. Είναι τόσο μοιρασμένα τα πρόσθετα κιλά γύρω από το κέντρο βάρους της μοτοσυκλέτας που δεν γίνονται αντιληπτά. 10 κιλά είναι ένα βάρος που το καταλαβαίνεις καλύτερα αν είναι ψηλά τοποθετημένο ή πιο κοντά στον πίσω άξονα. Όμως, όταν είναι τόσο κοντά στο κέντρο βάρους, το οποίο σχεδόν συμπίπτει και με το γεωμετρικό κέντρο της μοτοσυκλέτας, δεν γίνεται εύκολα αντιληπτό. Συνολικά η Νέα Αφρικα είναι πολύ καλά ζυγισμένη μοτοσυκλέτα. Ωστόσο, ούτε ελαφριά είναι, ούτε όμως έχει γίνει προσπάθεια να πετύχουν κάτι τέτοιο. Για παράδειγμα, έχουν βάλει ατσάλινο πλαίσιο με ενιαίο οπλοплαίσιο, αντί ας πούμε για αλουμίνιο με αφαιρούμενο εγωπλαίσιο. Βασικός λόγος γι' αυτό ήταν να υπάρχει σταθερότητα σε υψηλές ταχύτητες παρόλο τη μεγάλη διαδρομή των αναρτήσεων και τις διαστάσεις των τροχών. Τελικά, η Honda έκανε μια αλλαγή στρατηγικής απέναντι στον ανταγωνισμό και αντί να κυνηγεί στα νούμερα στα τεχνικά χαρακτηριστικά, εστίασε στην εμπειρία της οδήγησης και σε αυτό που λέμε καλό για όλους. Δεν λέει λοιπόν ότι το Africa είναι ready to race και γι' αυτό υποστηρίζει πως δεν χρειάζεται 150 άλογα. Αν το δεις καθαρά τεχνοκρατικά, με σχέση τιμής απόδοσης, βάζοντας μονάχα υγρό και άλογα στη συζήτηση του ανταγωνισμού, τότε ναι, η εικόνα του Africa δεν είναι καλή. But it's very dangerous. There's no room for error on the path itself. We're very confident at this stage that this afternoon it won't rain. Από την άλλη όμως, οι μοτοσυκλέτες δεν πρέπει ποτέ να κρίνονται τεχνοκρατικά. Η Honda έκανε την επιλογή να διαφοροποιηθεί από τον ανταγωνισμό που έχει μεταφέρει τη μάχη της υποδύναμης στις μοτοσυκλέτες παντός δρόμου, όπου τα άλογα δεν έπαιζαν ρόλο μέχρι πριν λίγο καιρό. Έφτιαξε λοιπόν ένα κινητήρα με πρωτοποριακό σύστημα λίπανσης και χρησιμοποίησε ευφυείς λύσεις στην τροφοδοσία του για να δώσει αξιοπιστία και χαρακτηριστικά που ψάχνει κανείς στις παντός δρόμου μοτοσυκλέτες. Για την αξιοπιστία, μονάχο χρόνος μπορεί να μιλήσει. Ωστόσο, μόλις έκοψε η βροχή, ήρθε η ώρα να δούμε τα υπόλοιπα. Ο V4 των 1200 κυβικών που έχει μπροστά μας ο ντόπιος πλοηγός που δείχνει το δρόμο και κρατάει και το ρυθμό, έχει μπόλικη ροπή και είναι δύσκολο να τον προλάβει στους εξόδους. Το Africa όμως μπορεί να κρατήσει ικανοποιητική ταχύτητα στις εισόδους και ας έχει 21 ίντσων τροχών και αναρτήσεις ρυθμισμένες για ευρύ πεδίο λειτουργίας.
Χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια, ακολουθεί κατά πόδα στη μεγαλύτερη μοτοσυκλέτα με την ασφάλεια και την άνεση μιας τρίτη. Δεν υπάρχουν ταλαντώσεις και μπορείς να κρατήσεις όποιο αριθμό θέλεις χωρίς παραχωρήσεις. Όσοι έχετε διαβάσει το περιοδικό, ξέρετε ήδη ότι η ένδειξη αυτή είναι ψευδής και τους λόγους που η Honda έχει αναταχεί με τρόπο που ψεύδεται. Τα νούμερα ανεβαίνουν πολύ πιο πάνω από την πραγματικότητα όσο πλησιάζει στα 200 και μπορεί να δείξει μέχρι και 218 χιλιόμετρα, αλλά στην πράξη το Αφρικα δεν ξεπερνά τα 200 πραγματικά, ώστε να μην υπάρχει περίπτωση στο όριο των ελαστικών με τη σαμπρέλα. Αυτό δεν το παρακάμψει εύκολα, καθώς δεν προκύπτει με ηλεκτρονικό περιορισμό, αλλά από το συνδυασμό της κλιμάκωσης του πιβωτίου και της τελικής μετάδοσης. Το Αφρικα έχει πολύ καλή εργονομία θέσης οδήγησης και τη μόνη που δημιουργεί ικανοποιητικό μοχλό. Για τα μέτρα της κατηγορίας είναι αρκετά ευέλικτη η μοτοσυκλέτα και μπορείς να αλλάζεις κατεύθυνση άμεσα σε επαρχιακούς δρόμους. Βολεύει όμως άψογα όταν είσαι και όρθιος, χωρίς να κοράζονται τα χέρια εξαιτίας της γωνίας του μονιού. Εμπιστεύεσαι το πυρούνι και αναπτύσσεις ταχύτητα την στιγμή που δεν θα έπρεπε να εμπιστεύεσαι τον δρόμο. Οι χωματόδρομοι που είχαμε στη διάθεσή μας δεν είχαν κανένα βαθμό δυσκολίας πέρα από τα σημεία που αντί για χώμα είχε άμμο και άργιζε σπυριώτες. Μονάχα μια μεγάλη ανηφόρα προσομοίαζε τα ελληνικά δεδομένα με μεγάλες πέτρες και σαρθρό έδαφος, που το Αφρικα όμως περνούσε με άνωση χωρίς κανένα πρόβλημα. Το DCT ήταν υποδειγματικό σε κάθε περίπτωση. Μόλις πατήσεις το κουμπί για το χώμα, η λειτουργία του αλλάζει σημαντικά και κρατά τις τροχές βαθιά στην κόκκινη περιοχή του στροφόμετρου, αφήνοντας τον τροχό να σπινάρει. Η ανάρτηση πίσω θα ήθελε πιο προοδευτική λειτουργία. Το ίδιο και το πίσω φρένο που του λείπει δύναμη, τη στιγμή που εμπρός τα πράγματα αντιστρέφονται. Το πυρούνι είναι υποδειγματικό και το ABS δουλεύει άψογα στον εμπροστροχό, ακόμα και στο χώμα, σε σημείο που σου επιτρέπει να φρενάρεις πάνω σε πέτρες ή μαλακοχώμα. Θα πρέπει να δοκιμάσουμε το Αφρικα σε συνθήκες Mega Test, όμως ως πρώτη γνωριμία δείχνει να συμπεριφέρεται ικανοποιητικά στο χώμα και ιδιαίτερα το DCT σε αφήνει να ψάχνεις για προβλήματα χωρίς να τα βρίσκεις. Αυτό που τελικά έμεινε σαν πρώτη εμπειρία ήταν η εντυπωσιακή άνεση με την οποία διατηρούσε τα χιλιόμετρα, δίνοντάς σου μια εμπιστοσύνη που λίγες ακόμη μοτοσυκλέτες προσφέρουν στην ευρύτερη κατηγορία των μεγάλων ενός.
αυτό λοιπόν με το νέο Africa Twin. Διαβάστε στο τέλος που κυκλοφορεί γιατί δεν έχει ride by wire, τι πιστεύει η Honda για τις ηλεκτρονικά ρυθμιζόμενες αναρτήσεις, αλλά και την άποψή της για τον ανταγωνισμό.